Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα ξαναπαίξουμε GTA και θα είμαι εγώ ενάντια στους αστυνομικούς. Και όπως βλέπετε είμαι στην Traffic Standard, επειδή εδώ ήρθε και κρύφτηκα και είμαι ενάντια στους αστυνομικούς. Έχω 3 αστέρια και πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε. Ωραίο. Θα πάω λάθος. Πού κρύβεται ρε? Είναι και βλάκος. Ω, είστε δίπλα μου ρε. 4 αστέρια, με το ζόρι γλιτώνω τώρα. Εντάξει, δεν γλιτώνω με τίποτα. Τι είναι αυτό? Τι είναι από εδώ ρε? Γρήγορα, μέσα. Ω Παναγιά μου. Ήρεμα παιδιά, φίλοι σας. Ω Παναγιά μου. Πάμε. Επόμενο. Και που λέτε γίνεται χαμός, έχω 4 αστέρια, ελικόπτερα απ' έξω. Δεν πεθαίνει ρε, μια ώρα. Και που λέτε πω την έχω βάψει. Άντε να ζήσω για άλλα 5 λεπτά με το ζόρι. Τι γίνεται έξω φίλε? Πω. Παναγιά μου. Όχι. Όχι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe. Γεια σας.